Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Σήμερα είναι η Κυριακή, 6 Αυγούστου και αμέσως τώρα ξεκινάει το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Πάμε μαζί να δούμε σε τίτλους την επικαιρότητα και αμέσως μετά όλα μας τα ρεπορτάζ αναλυτικά. Φουντώνει η κατάσταση στον Εύρο. Φοβούνται να κυκλοφορήσουν στους δρόμους λόγω των διακινητών. Στα Σκαριά, εφαρμογή ανάλογη του 112 για όσους κινούνται ανάποδα στην Εγνατία. Ορεστιάδα. Μεγάλο το ενδιαφέρον των φοιτητών για ενοικίαση σπιτιού. Καλέσει τιμές στα ενίκια. Διδημότυχο. Νέα μέθοδος αιμοκάθαρσης στο νοσοκομείο. Δεν πάει άλλο, φωνάζουν καθημερινά οι Ευρύτες, καθώς η κατάσταση που έχει διαμορφωθεί εξαιτίας της εγκληματικής δράσης των διακινητών παράνομων μεταναστών είναι ιδιαιτέρως εκρηκτική. Οι διακινητές, προκειμένου να αποφύγουν τη σύλληψη, δεν διστάζουν να μπουν στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας και να κινηθούν με ηλικιώδεις ταχύτητες σε οικισμούς, στενά χωριά, ακόμη και στην Εγνατία Οδό. Εκρηκτική είναι η κατάσταση στον Εύρο το τελευταίο χρονικό διάστημα από την εγκληματική δράση των διακινητών παράνομων μεταναστών, οι οποίοι προκειμένου να αποφύγουν τη σύλληψη, δεν διστάζουν να μπουν στο αντίθετο ρεύμα κυκλοφορίας και να κινηθούν με ηλικιώδες ταχύτητες σε οικισμούς, στενά, χωριά, ακόμη και στην Εγνατία Οδό. Οι Ευρύτες περιμένουν να πάρθουν εδώ και τώρα μέτρα πρόληψης και έγκαιρης αντιμετώπισης των άκρως επικίνδυνων φαινομένων, καθώς ο τρόμος κυριαρχεί. Πιστεύω ότι έπρεπε να γίνει, είναι μια φωνή διαμαρτυρίας των κατοίκων, εύλογη, και θα πρέπει πραγματικά οι πολίτες κάθε γωνιάς της Ελλάδας, όχι μόνο του Εύρου, να αισθάνονται ασφαλείς στον τόπο που μένουν και εργάζονται. Είναι στο χέρι μας να κάνουμε κάθε ηθήνοντα να την ακούσει. Όχι, δεν πιστεύω ότι θα μας ακούσουν. Πιστεύω ότι υπάρχει αδιαφορία από την κυβέρνηση, υπάρχουν αδιαφορίες γενικώς από όλο τον κόσμο. Το να σκοτωνόμαστε εμείς εδώ πάνω είναι κάπως απομακρυσμένο από το κέντρο. Διακινητές να οδηγούν επικίνδυνες περιοχές του Εύρου, θέτοντας σε άμεσο κίνδυνο την ασφάλεια και τη ζωή των πολιτών, τείνουν να εξελιχθούν σε καθημερινότητα, με σχετικές εικόνες να κατακλείζουν τα social media και τους κατοίκους να αναρωτιούνται πότε θα μπει επιτέλους ένα τέλος στον εφιάλτη που αντιμετωπίζουν. Η σοβαρότητα της κατάστασης αλλά και η αγανάκτηση που έχει κατακλείσει τους πολίτες της περιοχής μας αποτυπώνεται πλήρως στα όσα δήλωσαν στη Δέλτα Τηλεόραση. Μακάρι να τα ακούσουν αυτοί που πρέπει κάτω στο κέντρο. Πρώτα ο Εύρος και μετά όλη η Ελλάδα. Από εδώ ξεκινάνε όλα. Ελπίζουμε να γίνει κάτι. Γιατί αν δεν γίνει θα λάβουμε άλλα μέτρα. Έχουμε προβλέψει αλλά δεν θα τα πούμε ακόμα. Όχι, εννοείται. Αλλά τζάμπα έχουν χαθεί ανθρώπινες ζωές. Είναι άδικα. Στα Σκαριά βρίσκεται η εφαρμογή για κινητά τηλέφωνα αντίστοιχη του 112 που θα ενημερώνει τους διερχόμενους οδηγούς στην Εγνατία Οδό για περιστατικά αυτοκινήτων που κινούνται στο αντίθετο ρεύμα. Η κατάσταση μυρίζει μπαρούτι στη Θράκη, με τους κατοίκους να τρέμουν να οδηγήσουν στο δρόμο, καθώς όπως λένε καθημερινά παίζουν τη ζωή τους κορώνα γράμματα. Εφαρμογή αντίστοιχη του 112 που θα ενημερώνει τους διερχόμενους οδηγούς στην Εγνατία Οδό για περιστατικά αυτοκινήτων που κινούνται στο αντίθετο ρεύμα, βρίσκεται πρώτων πυλών, σύμφωνα με όσα δήλωσε ο Αντώνης Πασχάλης, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Αυτοκινητόδρομου. Με την αναστροφή των διακινητών πάνω στην Εγνατία συμβαίνουν πράγματα για τα οποία κανένας αυτοκινητόδρομος δεν έχει σχεδιαστεί και προβλεφθεί, τόνισε μιλώντας στην ΕΡΤ ο κ. Πασχάλης. Η Εγνατία Οδός, όπως σημειώνει, συνεργάζεται με τις αστυνομικές αρχές για την πάταξη και έλεγχο του φαινομένου, έχει πυκνώσει τις περιπολίες τεχνικής αστυνόμευσης. Έχουμε αποφασίσει και έχουμε δώσει εντολή για να λειτουργήσει μια εφαρμογή, κάτι αντίστοιχο με την εφαρμογή 112, που θα έχει όμως πιο γρήγορη και άμεση ανταπόκριση, που θα ενημερώνει με μήνυμα στο κινητό τους για τα έκτακτα συμβάντα στους διερχόμενους οδηγούς, μια εφαρμογή που θα λειτουργήσει πιλωτικά τους επόμενους μήνες και ελπίζουμε ότι θα έχουμε θετικά αποτελέσματα την επόμενη περίοδο. Είναι κάτι πρωτοποριακό που η Εγνατία ΑΕ έχει επενδύσει σε αυτή την καινούργια εφαρμογή. Από εκεί και πέρα, για διάφορα τεχνικά μέτρα αποτροπής που ακούγονται και γράφονται δεν μπορούν να εφαρμοστούν γιατί είναι παράνομα, οτιδήποτε μπαίνει πάνω στο δρόμο πρέπει να περιγράφεται από τον κωδικό οδικής κυκλοφορίας. Σύμφωνα με την υπαρκτή νομοθεσία, κανένα τέτοιο εγκάρσιο μέτρο δεν μπορεί να τοποθετηθεί σε αυτοκινητόδρομο ή σε δρόμο εθνικό ή σε δρόμο επαρχιακού δικτύου. Όλα αυτά που λέγονται δεν υπάρχει περίπτωση να εφαρμοστούν, πουθενά δεν έχουν εφαρμοστεί, που εκτός από παράνομα είναι φυσικά και πολύ επικίνδυνα. Η ζήτηση για ενοικίαση κατοικιών από φοιτητές στην πόλη της Ορεστιάδας μετά την ανακοίνωση των αποτελεσμάτων των πανελληνίων εξετάσεων είναι μεγάλη. Όσο για τις τιμές των ενοικίων, έχουν παραμείνει σε φυσιολογικά επίπεδα για την περιοχή, καθώς δεν έχουν παρατηρηθεί αυξήσεις. Καλές είναι οι τιμές στα ενίκια των ακινήτων στην περιοχή της Ορεστιάδας, καθώς δεν παρατηρούνται αυξήσεις. Την ίδια ώρα υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον από φοιτητές για ενοικίαση σπιτιού στην πόλη. Η κίνηση αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ αυξημένη, σε σημείο που να δίνουμε καθημερινά πολλά διαμερίσματα.
και μίσος γραφείο και τα μηνύματα από την υπόλοιπη αγορά βεβαίως είναι αντίστοιχα. Και υπάρχουν σπίτια αυτή τη στιγμή ακόμη διαθέσιμα. Πιστεύω για τις επόμενες 10 μέρες, 15 μέρες το πολύ, για να μπορέσουν να καλυφθούν οι ανάγκες και των νέων φοιτητών που θα έρθουν στην πόλη μας. Εμείς σαν γραφείο αυτή τη στιγμή κάνουμε πάνω από 10 υποδείξεις. Όσοι προλαβαίνουμε στην ουσία πρωί, μεσημέρι, απόγευμα. Και από εκεί μετά ένα ποσοστό, αυτόν αποφασίζει, κλείνει άμεσα, ένα ποσοστό αποφασίζει αφού φύγει, μας τηλεφωνεί από μακριά και κάνουμε τη διαδικασία, έστω και από απόσταση πλέον, είναι και αυτό έφυκτο. Τα γραφεία της πόλης, τα μεσαιτικά, την αντίστοιχη κίνηση που έχουν για εκείνα, γιατί η αγορά είναι έτσι, ο κόσμος απευθύνεται στα μεσαιτικά γραφεία της πόλης, που μπορούν και εξυπηρετούν τις ανάγκες των νέων φοιτητών, βέβαια. Οι τιμές δεν ανέβηκαν λόγω της φετινής συγκυρίας που ανέβασε κατακόρυφα τον αριθμό των εισακταίων φοιτητών και κυμαίνονται από 120 έως 180 ευρώ για μονόχωρα στούντιος και έως 250 όταν είναι μεγαλύτερα και στο κέντρο της πόλης σε καινούργιες οικοδομές. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν μονόχωρα, τα λεγόμενα στούντιο, τα οποία ξεκινάνε με χαμηλά τετραγωνικά από τα 130-120 ευρώ και δίπλα στο πανεπιστήμιο. Γύρω στα 15 τετραγωνικά το ελάχιστο. Υπάρχουν στούντιο βέβαια και με υψηλότερες τιμές, με 160-180, και υπάρχουν και πιο μεγάλα στούντιο τα οποία φτάνουν και στα 250, αν είναι στο πολύ κέντρο και είναι καινούργιες υποδομές. Υπάρχουν τα δίχωρα, επιπλωμένος επιτοπλίστων, τα οποία ξεκινάνε από τα 180, αν είναι πιο παλιά κατασκευή στην ουσία, και από και μετά αυξάνεται η τιμή. Υπάρχουν και με 230, με 250 και μέχρι και 300 ευρώ, είναι κάτι πάρα πολύ καλό βεβαίως. Υπάρχει δυνατότητα συγκατοίκησης, αλλά αυτή τη στιγμή τα διαμερίσματα με 2 γενιαία υποδομάτια είναι είδος πως εξαφάνιση στα διαθέσιμα στην πόλη. Οπότε μιλάμε περισσότερο για μονόχωρα και δίχωρα, τα οποία αυτή τη στιγμή μιλάμε υπάρχουν ακόμη διαθέσιμα. Δεν έχουμε παρατηρήσει αυξήσεις. Οι ιδιοκτήτες προτιμούν να δώσουν τα σπίτια τους σε φυσιολογικές για την περιοχή τιμές, αρκεί να παίρνουν σταθερά κάθε μήνα το ενίκιο. Σχολίασε χαρακτηριστικά ο κύριος Καράς. Θεωρώ ότι δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο στην πόλη μας. Δηλαδή οι τιμές που βλέπω και εγώ δεν έχουν αυξηθεί, και αν έχουν πάρει μια μικρή αύξηση θα μιλάμε για μια πολύ ελάχιστη αύξηση, με δεδομένο ότι οι ιδιοκτήτες κοιτάνε να μπορέσουν να παίρνουν το ενίκιο τους σε ένα βάθος χρόνου, και αν ζητήσουν βεβαίως πολύ περισσότερα χρήματα υπάρχει μια πιθανότητα ο ενοικιαστής να πρέπει να βρει άλλο διαμέρισμα σε χαμηλότερο ενίκιο. Οπότε αυτή τη στιγμή οι τιμές είναι φυσιολογικές για την πόλη μας, αν συγκριθούμε και με άλλες πόλεις πιο μεγάλες είμαστε πολύ πιο οικονομικά. Και βεβαίως το κόστος ζωής στην Ορεστιάδα, το γνωρίζουμε εμείς που μένουμε εδώ, είναι πολύ χαμηλό για την διαβίωση ενός φοιτητή που θα έρθει από άλλη πόλη να εγκατασταθεί εδώ. Μια νέα μέθοδος αιμοκάθαρσης εφαρμόζεται στο νοσοκομείο Δημοτήχου. Η μέθοδος αυτή προσδίδει άριστη ποιότητα ζωής στους νέους νευροπαθείς που κάνουν αιμοκάθαρση. Μέχρι στιγμής, επί συνόλου 55 αιμοκαθαρόμενων ασθενών του νοσοκομείου του Δημοτήχου, οι 10 ηλικίας κάτω των 50 ετών έχουν λάβει τη θεραπεία. Μια νέα μέθοδος αυτή της αιμοπροσρόφησης ξεκίνησε να εφαρμόζεται από τον περασμένο Ιούλιο στο νοσοκομείο Δημοτήχου, δίνοντας άριστη ποιότητα ζωής στους νέους νευροπαθείς που κάνουν αιμοκάθαρση. Πρόκειται για μια ακριβή μέθοδο, η οποία ξεκίνησε να εφαρμόζεται πιλωτικά στο 15% των ασθενών της περιοχής του Βορείου Εύρου που υποβάλλονται σε αιμοκάθαρση. Ο νεφρολόγος της Μονάδας Τεχνητού Νεφρού, Νίκος Φίστας, μιλώντας στην ΕΡΤ Ορεστιάδας, τόνισε ότι η μέθοδος αφορά νέους δυνατούς, λειτουργικούς, δυναμικούς που έχουν καλό επίπεδο ζωής, προσδίδοντάς τους καλύτερη ποιότητα θεραπείας. Όπως διευκρίνησε, τα απλά φίλτρα αιμοκάθαρσης δεν απομακρύνουν σύμφωνα με το επιθυμητό κάποιες τοξίνες που συσσωρεύονται στους ασθενείς, κάτι που καλύπτει η συγκεκριμένη μέθοδος. Είναι μια σχετικά πρόσφατη μέθοδος, είναι δηλαδή γνώση την οποία, η οποία δεν είναι δεδομένη, αλλά κτίζουμε πάνω σε αυτά που έχουν κάνει ήδη οι προκατοχοί μας, έτσι. Μέρα με την ημέρα μαθαίνουμε όλα και περισσότερα για αυτή τη μέθοδο. Μάλιστα. Είναι μια μέθοδος λοιπόν που εφαρμόζεται τα τελευταία χρόνια. Κατά κόρο εφαρμόζεται στα μεγάλα νοσοκομεία, στο Πανεπιστημιακό της Αλεξανδρούπολης, στα μεγάλα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης παράδειγμα. Μάλιστα. Πλέον από τον Ιούλιο εφαρμόζεται και στο δικό μας νοσοκομείο. Αφορά κυρίως νέους ασθενείς που έχουν χάσει τα νεφρά τους και κάνουν αιμοκάθαρση. Νέους σε ηλικία εννοείται. Νέους σε ηλικία, ναι. Α, σε ηλικία, μάλιστα. Νέους σε ηλικία λοιπόν, δυνατούς, λειτουργικούς, δυναμικούς, που έχουν καλό επίπεδο ζωής. Μάλιστα. Και προσδίδει έτσι μια πολύ καλύτερη ποιότητα κάθαρσης, μια πολύ καλύτερη ποιότητα θεραπείας. Ναι. Καθότι έχει φανεί ότι τα απλά φίλτρα αιμοκάθαρσης δεν απομακρύνουν τόσο καλά όσο νομίζαμε ενδεχομένως στο παρελθόν κάποιες από τις ουρεμικές
τοξίνες που συσσωρεύονται σε αυτούς τους ασθενείς. Έρχεται λοιπόν αυτή η μέθοδος να καλύψει αυτό το κενό και να μας δώσει ένα όπλο παραπάνω σε αυτή τη μάχη την οποία δίνουμε. Ήδη τα πρώτα στοιχεία είναι ενθαρρυντικά. Οι ασθενείς δηλώνουν ότι νιώθουν καλύτερα και όσο η εμπειρία θα αυξάνεται, όλο και περισσότεροι ασθενείς θα εισάγονται σε αυτή τη μέθοδο θεραπείας. Επί συνόλου 55 αιμοκαθαρόμενων ασθενών του νοσοκομείου του Δημοτήχου, οι 10 ηλικίας κάτω των 50 έχουν λάβει τη θεραπεία. Την εφαρμόζουμε αρχικά σε περίπου 15% των ασθενών που κάνουν αιμοκάθαρση. Ναι. Πιλωτικά, αν θέλετε. Ναι. Με τα πρώτα στοιχεία που έχουμε να είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά. Μπράβο. Πολύ ήδη από τον πρώτο μήνα βλέπουμε διαφορά. Mm-hmm. Ήδη από τον πρώτο μήνα, να το πω καλύτερα, βλέπουν οι ίδιοι ασθενείς τη διαφορά. Και αυτό είναι το σημαντικό. Βέβαια. Αντιλαμβάνονται οι ίδιοι ασθενείς τη διαφορά. Νιώθουν ευεξία, δηλαδή νιώθουν καλύτερα. Ναι, όπως το είπατε, νιώθουν καλύτερα. Μάλιστα. Συμπτώματα τα οποία τους ταλαιπωρούσαν στο παρελθόν δεν υπάρχουν πλέον. Ήδη από τον πρώτο μήνα. Μπράβο. Και όσο αυτή η γνώση μεγαλώνει, όσο αυτή η εμπειρία μεγαλώνει, θεωρώ ότι θα περάσει σαν δεδομένο πλέον ότι όλο και περισσότεροι ασθενείς θα εισάγονται σε αυτή τη μορφή θεραπείας. Ναι. Και όταν λέμε νέους ασθενείς, κύριε Φίστα, για ποιες ηλικίες μιλάμε ακριβώς? Έχουμε ασθενείς από 24 ετών, ναι, έτσι, μέχρι βαθιά γεράματα, μέχρι ονόδιους. Ναι. Αλλά διαφορετική είναι η ποιότητα ζωής ενός 25χρονου παιδιού, ναι, και διαφορετική ενός 95χρονου παππού. Σωστά. Τώρα, okay, σημαίνει αυτό ότι προσέχουμε περισσότερο τον έναν από τον άλλον? Όχι, τους προσέχουμε όλους το ίδιο. Αλλά οι συνήθειες, οι διατροφικές συνήθειες, αν θέλετε, ναι, του 25χρονου διαφέρουν. Ναι. Και εκεί πέρα έρχεται αυτή η μέθοδος να βοηθήσει, έτσι. Ναι. Αφαιρώντας πολύ περισσότερες τοξίνες, οι οποίες συσσωρευόμενες σε βάθος χρόνου, θα κάνουν ανεπανόρθωτη βλάβη. Χρηματοδότηση ύψους 5,5 εκατομμυρίων ευρώ εξασφάλισε για το έργο που αφορά τη βελτίωση του συστήματος άρτευσης της περιοχής των Φερών Πέπλου. Την κοινή μελέτη του έργου κατέθεσε ο Δήμος Αλεξανδρούπολης και ο τοπικός οργανισμός Εγγύων Βελτιώσεων Φερών Πέπλου. Εξασφαλίστηκε η χρηματοδότηση του έργου που αφορά τη σημαντική βελτίωση του συστήματος άρτευσης της περιοχής των Φερών Πέπλου μετά από την κοινή μελέτη που κατέθεσαν ο Δήμος Αλεξανδρούπολης και ο τοπικός οργανισμός Εγγύων Βελτιώσεων Φερών Πέπλου. Για τη μελέτη που κατατέθηκε έχει εξασφαλιστεί κονδύλιο 5,5 εκατομμυρίων ευρώ. Στο προσεχές διάστημα θα πραγματοποιηθεί διαβούλευση με την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης για να εξασφαλιστούν και τα υπόλοιπα χρήματα που χρειάζεται το έργο, ώστε να υλοποιηθεί σε σύντομο χρονικό διάστημα. Αυτό το οποίο η περιφέρεια από την, και μετά από πρόταση βέβαια του το ΕΒ και του Δήμου Αλεξανδρούπολης, υπήρχε το αντλιοστάσιο το οποίο θα έπρεπε να αντικατασταθεί, αλλά και ο τρόπος ο οποίος θα μεταφερόταν το νερό, το ώστε να μπορέσει να μειώσει ένα κόστος παραγωγής. Η περιφέρεια λοιπόν εντάσσει και τα δύο έργα μαζί με ένα ύψος περίπου στον 5,5 εκατομμύρια και νομίζω είναι στις διαδικασίες αυτές ότι ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα να μπορέσει να ολοκληρωθεί και να βγουν στον αέρα το συγκεκριμένο έργο. Έχει κατατεθεί από την πλευρά τους. Τώρα είναι διαδικασίες οι οποίες πρέπει να ακολουθηθούν. Δυστυχώς αυτές οι γραφειοκρατικές εντός εισαγωγικών θα πρέπει οπωσδήποτε να τις ακολουθήσουμε. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Αλλά είναι μια απόφαση που εντάχθηκε στο τεχνικό πρόγραμμα της περιφέρειας, ούτως ώστε και σε αυτό το τμήμα του νομού να μπορέσει στον βαθμό που μπορεί η περιφέρεια να προσφέρει αυτό που πρέπει να κάνει στους αγρότες περιοχής. Με το συγκεκριμένο έργο θα υπάρξει μείωση του κόστους παραγωγής για τους αγρότες, μεγιστοποίηση της αξίας των καλλιεργήσιμων εκτάσεων, οικονομική ενίσχυση της περιοχής μέσω της αύξησης της αγοραστικής δύναμης του αγροτικού κόσμου. Θετικό ήταν το αποτύπωμα που άφησε στους εμπόρους της πρωτεύουσας του Εύρου η Λευκή Νύχτα. Χιλιάδες κάτοικοι και επισκέπτες ξεχύθηκαν στα καταστήματα της πόλης προκειμένου να επωφεληθούν από τις προσφορές των καταστημάτων. Με θετικό αποτύπωμα πραγματοποιήθηκε η 10η Λευκή Νύχτα της Αλεξανδρούπολης, με πλήθος κόσμου να γεμίζει τα καταστήματα και τους δρόμους, αφήνοντας ικανοποιημένους τους εμπόρους της πρωτεύουσας του Εύρου. Οι μουσικές σκηνές που στήθηκαν σε κάθε γωνιά στους κλειστούς δρόμους της πόλης έκαναν όλους όσους βρέθηκαν εκεί να διασκεδάσουν, αφήνοντας για λίγο πίσω τα προβλήματα της καθημερινότητας. Όσοι βρέθηκαν στη Λευκή Νύχτα επισκέφτηκαν τα καταστήματα της πόλης προκειμένου να επωφεληθούν από τις προσφορές τους. Τα πρώτα έτσι πραγματικά ενδεικτικά αποτελέσματα είναι πάρα πολύ καλά. Μία μαγευτική νύχτα για την Αλεξανδρούπολη, μία από τις μεγαλύτερες και πιο δυνατές βραδιές, θεωρώ, του καλοκαιριού. Ο Εμπορικός Σύλλογος πραγματικά εδώ και μήνες προσπαθώντας να δημιουργήσει μία τονωτική
ένεση για την αγορά της Αλεξανδρούπολης. Προσπάθησε φέτος με τη διοργάνωση της 10ης, είναι και η επετειακή χρονιά φέτος, η 10η χρονιά της Λευκής Νύχτας. Προσπάθησε να κάνει ό,τι καλύτερο καταρχήν για τους επαγγελματίες, τους συναδέλφους μου, αλλά και κατ' επέκταση για όλο τον κόσμο. Έτσι δημιουργήσαμε μια βραδιά με πάρα πολλή μουσική, με πολύ χορό, με διάφορες δράσεις για μικρούς και μεγάλους, και θέλαμε να δώσουμε τη δυνατότητα σε όλο τον κόσμο, εκμεταλλευόμενοι τους κλειστούς δρόμους που ήταν για εκείνη την ημέρα, για την Πέμπτη, στο κέντρο της πόλης, να διασκεδάσει, να περπατήσει και κατ' επέκταση, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο για μας, για τον Εμπορικό Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης, να καταναλώσει από τα μαγαζιά της πόλης μας. Όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς συνεργάστηκαν, προσφέροντας στους πολίτες αλλά και στους επισκέπτες της πόλης στιγμές που σίγουρα δεν θα ξεχάσουν. Από τα πρώτα μηνύματα που έχω λάβει από τους συναδέλφους μου είναι ότι το στοίχημα επιτεύχθη. Αρκετός κόσμος ήταν αυτός που μπήκε στα καταστήματα και αρκετοί ήταν αυτοί που κατανάλωσαν από τα καταστήματα της πόλης και εκμεταλλεύτηκαν τις πάρα πολύ καλές τιμές που είχαν σχεδόν το σύνολο των εμπορικών επιχειρήσεων της πόλης μας. Είναι, θεωρώ, μια γιορτή του εμπορίου, μια γιορτή για την Αλεξανδρούπολη, μια τέτοια μεγάλη εκδήλωση, το οποίο σίγουρα σημαίνει και ένα πολύ μεγάλο βαθμό προετοιμασίας αλλά και ένα κόστος. Όπως τονίζει και ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου της πόλης Βασίλης Κασαπίδης, αναμένονται και άλλες παρόμοιες δράσεις που θα ευχαριστήσουν ιδιαίτερα τους πολίτες της πρωτεύουσας του Εύρου. Μια τέτοια γιορτή πραγματικά δίνει μια ευχάριστη νότα και για τον επισκέπτη, για το δημότη αλλά και για εμάς τους επαγγελματίες. Σίγουρα είναι κάτι το οποίο και εμείς σαν Εμπορικός Σύλλογος το εξετάζουμε, να το σε κάποια άλλη χρονική στιγμή μέσα στον χρόνο να δημιουργήσουμε κάποιες ακόμη εκδηλώσεις οι οποίες και θα τονώσουν την αγοραστική κίνηση αλλά και θα δημιουργήσουν πάλι μια ευχάριστη ατμόσφαιρα για τον κόσμο, για τους επισκέπτες αλλά κυρίως για τους δημότες. Θεωρούμε ότι αυτή η γιορτή συμβάλλει και στην συντροπή και στη μορφή που θέλουμε να πάρει η Αλεξανδρούπολη και σαν πόλη, και νομίζω ότι είναι προς αυτή την κατεύθυνση και είναι ένας σωστός τρόπος να το αντιμετωπίσουμε και εμείς μέσα από το εμπόριο. Σίγουρα ο Εμπορικός Σύλλογος είναι αυτή τη στιγμή σε σκέψεις και έχουμε κάποια σχέδια και θα είναι άμεσα ανακοινώσιμα για να δούμε αν θα προκύψει κάτι ακόμη. Είμαστε πάντως πάρα πολύ ευχαριστημένοι και ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε όλο τον κόσμο που συνέβαλε, κατέβηκε στο κέντρο και τίμησε τις εμπορικές επιχειρήσεις της Αλεξανδρούπολης. Στις 4 συνολικά εκθέσεις θα συμμετάσχει το Επιμελητήριο Εύρου το φθινόπωρο. Ειδικότερα τον Σεπτέμβρη και τον Οκτώβρη, οι επιχειρήσεις του Εύρου, αφού δηλώσουν συμμετοχή, θα μπορούν να λάβουν μέρος στις εκθέσεις Ξάνθης, Καβάλας, Ερών και Θεσσαλονίκης. Το Επιμελητήριο Εύρου θα συμμετάσχει στις εμπορικές εκθέσεις Ξάνθη 2023 και Καβάλα Expo 2023 και καλεί τους ενδιαφερόμενους επιχειρηματίες να δηλώσουν το ενδιαφέρον τους για τη συμμετοχή τους μέσω του περιπτέρου που θα διατεθεί. Η έκθεση της Ξάνθης φέτος για πρώτη φορά θα διεξαχθεί στο διάστημα 4 με 7 Σεπτεμβρίου και εκείνη της Καβάλα στο διάστημα 29 Σεπτεμβρίου με 2 Οκτωβρίου. Οι ενδιαφερόμενοι μπορούν να λάβουν μέρος είτε σε μία από τις δύο είτε και στις δύο εκθέσεις εντελώς δωρεάν. Οι εκθέσεις που θα συμμετέχει το Επιμελητήριο στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα είναι αυτή της Ξάνθης, η οποία είχε να γίνει και 3 χρόνια λόγω COVID και επανέρχεται φέτος και γίνεται στο κέντρο, κοντά ακριβώς στην περιοχή της Παλιάς Πόλης, και θα είναι σε διάστημα 4 έως 7 Ιανουαρίου. Καλούμε τα μέλη μας που ενδιαφέρονται να δηλώσουν συμμετοχή στο Επιμελητήριο είτε στο mail στην τηλεφωνική γραμμή και να μιλήσουν με τον αρμόδιο για τις εκθέσεις, για να τους ενημερώσει πώς θα μεταφέρουν τα προϊόντα τους. Δεν έχει κανένα κόστος για τις επιχειρήσεις, είναι εντελώς δωρεάν. Προσπαθούμε έτσι να αναδείξουμε τα προϊόντα μας εκτός της περιφερειακής ενότητας Εύρου. Και η δεύτερη έκθεση είναι στην Καβάλα, που είναι από διάστημα 29/9-2/10, που είναι μετά την. Με τη ΔΕΘ, δηλαδή τη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, η οποία είναι μια έκθεση, ένα εκθεσιακό κέντρο το οποίο ανοίξει το Επιμελητήριο Καβάλας και παρακολουθεί πριν χρόνια την περιφέρεια. Μια έκθεση που γίνεται κάθε χρόνο, έχει αρκετό ενδιαφέρον και εκεί πέρα είχαμε και συμμετοχές με 5 επιχειρήσεις συμμετείχαμε το 2022. Εκτιμώ και πιστεύω ότι υπάρχει και ενδιαφέρον πάλι από επιχειρήσεις του νομού μας. Επίσης υπάρχουν και άλλες δύο εκθέσεις, οι οποίες έχουν ανακοινωθεί λίγο πιο πριν. Η ΔΕΘ, που συμμετέχει το Επιμελητήριο Εύρου όλα αυτά τα χρόνια με περίπτερο, παρουσιάζοντας τα τοπικά προϊόντα ή αν υπάρχει ενδιαφέρον και από τους
παραγωγούς ή επιχειρήσεις στον νομού μας. Τόσο από τις εκθέσεις της Ξάνθης, της Θεσσαλονίκης και της Καβάλας, το Επιμελητήριο Εύρου θα λάβει μέρος και στην έκθεση των Σαρών. Και μία έκθεση που είναι επίσης αρχές Οκτωβρίου είναι στις ΣΕΡΕΣ, στις ΕΡΕΚΣ, που εκεί συμμετέχουμε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί και οι ΣΕΡΕΣ συμμετείχαν στη δική μας έκθεση και είναι μια περιοχή η οποία μοιάζει, αν θέλετε, με τη δική μας περιφέρεια. Είναι όμορφη περιφερειακή ενότητα και έτσι λοιπόν συμμετέχουμε και στις ΣΕΡΕΣ. Το ενδιαφέρον του Μελητήριου Εύρου είναι να υποστηρίζει τις επιχειρήσεις, να μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι τα προϊόντα να τα παρουσιάσουν στο κοινό και μάλιστα στη Βόρεια Ελλάδα, που έχουμε και ελάχιστα μικρότερα, αν θέλετε, μεταφορικά κόστη, γιατί και η παραγωγή πιθανότητα μπορεί να επικαλύψει και το κέντρο. Έτσι λοιπόν, στηρίζουμε τις μικρές επιχειρήσεις, τις οικοτεχνίες, συμμετέχουν σε αυτές τις εκθέσεις χωρίς κόστος. Ο Δήμος Μαρονίας Απών εξασφάλισε χρηματοδότηση 600.000 ευρώ από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2 για την επισκευή και συντήρηση των αθλητικών εγκαταστάσεών του. Το έργο υπολογίζεται να ολοκληρωθεί στα μέσα του 2024 με στόχο τον εξυγχρονισμό των αθλητικών εγκαταστάσεων για την καλύτερη ποιότητα του τομέα του αθλητισμού. Στην επισκευή και συντήρηση των αθλητικών εγκαταστάσεών του προχωράει ο Δήμος Μαρονίας Απών με χρηματοδότηση από το πρόγραμμα Φιλόδημος 2. Εργασίες θα πραγματοποιηθούν τόσο στον περιβάλλοντα χώρο όσο και στις κτηριακές εγκαταστάσεις με στόχο τη βελτίωση όλων των αθλητικών υποδομών του Δήμου. Στόχος της αναβάθμισης είναι η βελτίωση των υποδομών για την καλύτερη ποιότητα του τομέα στον αθλητισμό. Μεταξύ όλων των εργασιών που θα γίνουν, θα πραγματοποιηθούν επισκευές σε αποδυτήρια, αντικατάσταση κουφωμάτων, νέο σύστημα θέρμανσης και πολλά άλλα. Η επίστοση είναι από το πρόγραμμα Φιλόδημος, ένα πρόγραμμα που αφορούσε τους Δήμους και περίπου ο προπολογισμός είναι 600.000 ευρώ. Θα γίνουν εργασίες σε αθλητικές εγκαταστάσεις του Δήμου Μαρονίας Απών που αφορούν από αντικατάσταση χορτοτάπητα έως συστήματα αποτιστικά, αντικαταστάσεις περιφράξεων, συντηρήσεις περιφράξεων, συντηρήσεις κτηριακών εγκαταστάσεων. Θα γίνει μια συντήρηση και στα ρευστικά συστήματα κάποιων γηπέδων που έχουν χόρτο και γενικά που γίνεται μια προσπάθεια οι αθλητικές μας υποδομές να καταστούν πιο λειτουργικές, να γίνουν συμβατές με την σύγχρονη νομοθεσία, αλλά και να γίνουν και πιο προσβάσιμες σε ανέους, σε αθλητές, σε σωματεία, σε ομάδες, για να μπορούν να αναπτύξουν τους δραστηριότητές τους και να ασχοληθούν περισσότερο με τον αθλητισμό. Ο εξυγχρονισμός των αθλητικών εγκαταστάσεων αποτελεί ένα σημαντικό βήμα προς την προώθηση του αθλητισμού και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής στην τοπική κοινωνία. Το έργο υπολογίζεται να ολοκληρωθεί στα μέσα του 2024. Αυτό είναι ένα έργο το οποίο δεν παρατήθηκε πριν λίγες μέρες. Ο ανάδοχος έχουν κατατεθεί προσφορές. Ο ανάδοχος προσωρινός έχει επιλεγεί. Αλλά υπάρχει μια διαδικασία να γίνουν κάποιες αποφάσεις μέσα από τα συλλογικά όργανα, να επικυρωθούν τα πρακτικά όλων αυτών των διαδικασιών. Και υπάρχει ένας χρόνος εκτέλεσης, πιστεύω εγώ ότι το 2024 προς τα μέσα ότι θα είναι έτοιμο παραδοτέο το έργο. Γιατί είναι ένα μεγάλο έργο, 600.000, και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να καθυστερήσουμε και κανένα μήνα παραπάνω, αλλά να το κάνουμε σωστότερα. Επηρεάζει τις αιτήσεις για το κοινωνικό τιμολόγιο ρεύματος η παράταση που δόθηκε για τις φορολογικές δηλώσεις έως 31 Αυγούστου. Ο Πρόεδρος Οικονομολόγων Εύρου εξήγησε ποιες κοινωνικές ομάδες μπορούν να ενταχθούν στο κοινωνικό τιμολόγιο και με ποια κριτήρια, αλλά και τι ρήτρες υπάρχουν όσον αφορά τις καταναλώσεις ρεύματος σε ένα νοικοκυριό. Επηρεάζει τις αιτήσεις για το κοινωνικό τιμολόγιο ρεύματος η παράταση που δόθηκε για τις φορολογικές δηλώσεις έως 31 Αυγούστου. Συνεπώς, οι ενεργεία δικαιούχοι του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου θα πρέπει να υποβάλουν εκ νέου αίτηση στην πλατφόρμα από την 1η Σεπτέμβρη. Πρόκειται να ξεκινήσει η διαδικασία της υποβολής αιτήσεων για το κοινωνικό τιμολόγιο. Το κοινωνικό τιμολόγιο ουσιαστικά σημαίνει μια επιδότηση η οποία δίνεται από την ελληνική πολιτεία για την κάθε μία κιλοβατόρα στο κόστος ρεύματος του κάθε νοικοκυρίου, που κυρίως το κοινωνικό τιμολόγιο απευθύνεται σε ευπαθή νοικοκυριά. Αυτό που πρέπει να πούμε είναι ότι η αίτηση για ένταξη στο κοινωνικό τιμολόγιο ξεκινάει ένα μήνα μετά από το τέλος της υποβολής των φορολογικών δηλώσεων. Διότι, όπως καταλαβαίνετε, η ένταξη σε αυτό το κομμάτι έχει να κάνει σχέση με τα ισοδηματικά κριτήρια. Αυτό πρακτικά σημαίνει για μας ότι εφόσον φέτος δόθηκαν παράταση για τη λήξη των φορολογικών δηλώσεων μέχρι και 31 Οκτωβρίου, αυτό σημαίνει ότι η ημερομηνία έναξης υποβολής αιτήσεων για ένταξη στο κοινωνικό τιμολόγιο θα ξεκινήσει από 1η Ενάτου.
κάθε χρόνο μπορεί ένα νοικοκυριό να κάνει ένας φορολογούμενος να υποβάλει αίτηση και αυτή η αίτηση του ουσιαστικά θα ανανεώνεται κάθε έτος. Άρα αυτό σημαίνει ότι αυτός ο οποίος θα ενταχθεί, θα υποβάλει αίτηση και θα ενταχθεί φέτος, σημαίνει ότι την επόμενη χρονική περίοδο, δηλαδή το 2024, θα υποχρεωθεί να κάνει εκ νέου έτσι, έτσι ώστε η εφαρμογή και η ελληνική πολιτεία να διασταυρώνει τα δικά του φορολογικά κριτήρια και κατά πόσον είναι και κατά πόσο μπορεί να ενταχθεί στο ωφέλιμα του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου. Οι πολίτες οι οποίοι έχουν μεταβολές στην ακίνητη περιουσία τους μπορούν αν θέλουν να κάνουν νέα αίτηση η οποία θα ελεγχθεί όσον αφορά την ακίνητη περιουσία βάσει της τελευταίας εκαθάρισης ένφια. Ο πρόεδρος οικονομολόγων Εύρου εξήγησε ποιες κοινωνικές ομάδες μπορούν να ενταχθούν στο κοινωνικό τιμολόγιο. Κυρίως αφορά δύο, το κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο δίνεται σε δύο ομάδες. Την πρώτη ομάδα είναι αυτή η οποία είναι δικαιούχοι του εισοδήματος αλληλεγγύης, άρα δηλαδή οι δικαιούχοι εισοδήματος αλληλεγγύης μπορούν να υποβάλουν έτσι και χωρίς περαιτέρω διαδικασία να ενταχθούν στο κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο. Και από εκεί και πέρα πηγαίνουμε στη δεύτερη ομάδα των δικαιούχων του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου, του λεγόμενου COT, διαφορετικά σε αυτούς που έχουν ανάλογα με τα εισοδηματικά τους κριτήρια και το στάτου της οικογένειάς τους. Και τι θέλω να πω, ξεκινάμε από μονογονεϊκές οικογένειες που είναι με το εισόδημα των 9.000 ευρώ, ξεκινάμε μονογονεϊκές οικογένειες με ανήλικο τέκνο το οποίο πηγαίνουν στις 13.000 ευρώ και από εκεί και πέρα ξεκινάμε να έχουμε ανάλογα με δύο ενήλικα μέλη, με ένα πλέον ανήλικο ή και με δύο ανήλικα που περαιτέρω το εισοδηματικό όριο γίνεται στις 15.750, στις 18.000, 19 και ανεβαίνει και πάνω από τις 20.000 ευρώ. Ακόμη και για μέλη, για οικογένειες οι οποίες έχουν ενήλικο ή ανήλικο μέλος αμαία, στις περιπτώσεις αυτές το εισοδηματικό όριο αυξάνεται στις 15.000 ευρώ. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι υπάρχει ένα ευρύ, να το πω έτσι, φάσμα, στο οποίο πραγματικά μπορούν οι δικαιούχοι να ενταχθούν στο κομμάτι του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου. Παράλληλα, ο κ. Πανταζής αναφέρθηκε και στο κομμάτι των φιλοξενούμενων μελών που δηλώνουν στο Ε1 σε μια οικογένεια. Οι φιλοξενούμενοι και γενικότερα όσοι δηλώνουν ως φιλοξενούμενοι στις φορολογικές τους δηλώσεις στο έντυπο Ε1, αυτοί, τα πρόσωπα αυτά, δεν είναι δικαιούχοι του κοινωνικού οικιακού τιμολογίου. Αντίθετα, είναι δικαιούχοι οι φορολογούμενοι που φιλοξενούν τα πρόσωπα αυτά, αρκεί να πληρούν τις προϋποθέσεις που ανέφερα προηγουμένως αναφορικά με τα εισοδηματικά κριτήρια. Όσον αφορά αυτό που θέσατε περαιτέρω με την εισοδηματική και γενικότερα με την περιουσιακή κατάσταση που έχει ο κάθε δυνητικός δικαιούχος, εκεί υπάρχει ένα όριο που θα πρέπει η ακίνητη περιουσία την οποία υπάρχει να μην ξεπερνά τις 150.000 και από εκεί πέρα ανεβαίνει αυτό το όριο, δηλαδή αν είναι έγγαμη νοικοκυριό, 150.000 αφορά τις μονογονεϊκές οικογένειες, έγγαμη με αντάλογα με ένα τέκνο ή με δύο τέκνα, το όριο γίνεται σε 180, 200 και περίπου γύρω στέλνει μέχρι και 220, αν δεν κάνω λάθος. Τονίζεται πως το κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο θέτει ρήτρες όσον αφορά τις καταναλώσεις ρεύματος σε ένα νοικοκυριό, συμπλήρωσε ο κύριος Πανταζής. Το κοινωνικό οικιακό τιμολόγιο πέραν της επιδότησης που αναφέρει βάζει και κάποιες επιπλέον ρήτρες που όσον αφορά τις καταναλώσεις του ρεύματος σε τετραμηνιαία βάση. Δηλαδή θα πρέπει το νοικοκυριό, το μονογονεϊκό νοικοκυριό που ξεκινάει ουσιαστικά η βάση, να έχει μια ελάχιστη κατανάλωση, μάλλον να μην ξεπερίσει την κατανάλωση τις 1.400 κιλοβατόρες. Αντίστοιχα, τέτοια όρια τίθενται και για τα υπόλοιπα νοικοκυριά που γίνουν να πάνε στις 2.200-2.800 κιλοβατόρες. Στην περίπτωση λοιπόν που ένα νοικοκύριο ξεπεράσει το όριο το οποίο θέτει ο νομοθέτης αναφορικά με την κατανάλωση των κιλοβατόρων, τότε το νοικοκύριο αυτό απεντάσσεται. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί όχι μόνο στην ένταξή μας αλλά καθώς επίσης και στην κατανάλωση του εφελήματος αυτού. Υπενθυμίζεται πως οι πολίτες μπορούν να υποβάλουν αίτηση οποιαδήποτε στιγμή επιθυμούν εντός του έτους αφού πρώτα ακυρώσουν την ήδη υπάρχουσα υποβληθή σε αίτηση. Εθελοντής πυροσβέστης έγινε ο πρώην άσος των γηπέδων Ντέμης Νικολαίδης. Ο Ευρύτης παλέμαχος ποδοσφαιριστής έχει ολοκληρώσει τη βασική του εκπαίδευση, εκπληρώνοντας την ανάγκη του να προσφέρει και να βοηθά στην προστασία από τη φωτιά. Μου αρέσει να βοηθάω και να προσφέρω, τόνισε σε συνέντευξή του ο Ντέμης Νικολαίδης. Ο Ντέμης Νικολαίδης επιβεβαιώνει το ανήσυχο του πνεύμα και το γεγονός πως νοιάζεται για τους συνανθρώπους του. Ο Ευρύτης πρώην άσος των γηπέδων έγινε εθελοντής πυροσβέστης και θα ξεκινήσει με το πρώτο στάδιο των υπηρεσιών.
Στην πρόσφατη συνέντευξη που παραχώρησε στο oneman.gr και το Θοδωρή Κανελόπουλο, εξήγησε τους λόγους που τον οδήγησαν σε αυτή την απόφαση, ενώ όπως αποκάλυψε έχει ολοκληρώσει ήδη την βασική του εκπαίδευση, εκπληρώνοντας την ανάγκη του να προσφέρει και να βοηθά στην προστασία από τη φωτιά. Σύμφωνα με όλα όσα είπε ο Αλεξανδροπολίτης παλέμαχος ποδοσφαιριστής, αρχικά βοηθά σε διασώσεις και άλλες βοηθητικές δουλειές που αναλαμβάνει η πυροσβεστική. Δεν είναι κάτι νέο. Βρήκα τον χρόνο και τη διάθεση για να το κάνω. Μου αρέσει να βοηθάω, να προσφέρω. Είναι προσωπική μου ανάγκη αυτή. Μου αρέσουν τα βουνά και πάντα στεναχωριόμουν με τις φωτιές. Πάντα ήθελα να μπορούσα να κάνω κάτι γι' αυτό. Και αυτός είναι ένας τρόπος. Παράλληλα, περιέγραψε μια ημέρα στο σώμα. Τέλειωσα την εκπαίδευση και τώρα θα αρχίσω να κάνω υπηρεσίες. Στην αρχή, στο μυαλό μου είχα μόνο τις δασικές φωτιές, αλλά η εκπαίδευση περιλάμβανε και αστικά περιστατικά. Δεν μου έχει τύχει ακόμα, αλλά είμαι προετοιμασμένος. Είμαστε βοηθητικοί, ειδικά όσοι μόλις τελειώσαμε την εκπαίδευση. Για οποιαδήποτε διάσωση, οι πρώτοι που καλούνται να βοηθήσουν είναι οι πυροσβέστες. Οπότε τα τροχαία ατυχήματα είναι κάτι που θα βρω μπροστά μου και σίγουρα θα είναι κάτι σκληρό. Η πυροσβεστική έχει πάρα πολλές δουλειές και πολύ λίγο κόσμο. Μακάρι να πάνε και άλλοι θελοντές. Χάρηκα που είδα στην τάξη μου τα περισσότερα άτομα να είναι νεαρά. Τώρα, κυρίες και κύριοι, έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εδώ στο στούντιο της Δέλτα Τηλεόρασης την Αλεξανδροπολίτησα Αρετή Κοσμίδου, τη φιναλίστ του πρώτου The Voice of Greece. Καλώς ήρθες, Αρετή. Καλησπέρα. Λοιπόν, Αρετή, να πω καταρχήν καλώς ήρθες στην Αλεξανδρούπολη. Καλώς ήρθες εδώ στο στούντιο της Δέλτα Τηλεόρασης. Και να πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Πώς ξεκίνησε η ενασχόλησή σου με την μουσική από μικρή ηλικία όσο ήσουν εδώ στην Αλεξανδρούπολη? Ξεκίνησα τα μαθήματα κλασικής κιθάρας, από ό,τι θυμάμαι. Και αυτό ήταν στην ηλικία των 13. Μετά ξεκίνησα και τραγούδαγα μαζί με την κιθάρα, αλλά όχι και τόσο ωραία. Σιγά-σιγά όμως εξέλιξα λίγο τη δουλειά μου, το ταλέντο μου, ας πούμε, και άρχισα να κάνω covers και τέτοια και ανέβαζα βιντεάκια, έβγαζα βιντεάκια με την κάμερά μου και αποφασίσαμε να στείλουμε στο The Voice. Δεν ξέρω γιατί έγινε αυτό και πώς έγινε, αλλά ο μπαμπάς μου με προώθησε λίγο. Μου λέει, εντάξει, στείλ το βίντεο, it's no problem, στείλ το, ρε παιδί μου, εντάξει. Και ό,τι γίνει έγινε και έτσι έφτασα στο The Voice. Οι γονείς θέλουν το καλύτερο για τα παιδιά τους, εννοείται, και εσύ αφού είχες την ενασχόλησή σου με τη μουσική και ήσουν και είσαι φυσικά καλή σε αυτό το τομέα, ήταν κάτι πολύ όμορφο αυτό. Τώρα να πάμε όμως λίγο πίσω, να μου πεις πώς ήταν η εμπειρία σου έτσι στο The Voice. Καταρχάς ήταν πολύ πρωτόγνωρο για μένα. Νομίζω ότι ήταν τόσο απότομο που δεν κατάλαβα τι έγινε και πώς έγινε, αλλά νομίζω το απόλαυσα, τις απόλαυσα τις στιγμές μου πάρα πολύ. Γνώρισα πολύ κόσμο, έκανα καλές συνεργασίες εκείνο το καιρό. Μετά υπέγραψα ένα συμβόλαιο με τη Μίνος και κάναμε ένα δίσκο. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία για μένα, ήταν απίστευτη εμπειρία. Τότε ήσουν και 16 χρονών, έτσι, σε μικρή ηλικία όλα αυτά. Ναι. Λογικό να σου είναι πρωτόγνωρα όλα αυτά. Είχες να κάνεις όμως με κριτές έτσι πιο mainstream, ενώ εσύ έχεις ένα έτσι διαφορετικό στυλ. Όλο αυτό πώς το βίωσες? Νομίζω ότι δεν το έβλεπα με αυτόν τον τρόπο. Δεν έβλεπα άμα είναι mainstream ή όχι. Νομίζω ότι ο κάθε καλλιτέχνης έχει το δικό του τρόπο που εκφράζεται και εγώ ήθελα να δείξω το ταλέντο μου, γιατί έρχομαι από την Αλεξανδρούπολη. Είναι μια πόλη η οποία δεν είναι τόσο κοντά στην Αθήνα, είναι λίγο δύσκολο να βγεις προς τα έξω και ένιωσα ότι ήταν το σωστό πράγμα το οποίο έπρεπε να κάνω εκείνη τη στιγμή. Και ήταν πολύ καλή επιλογή, πιστεύω. Ναι. Ήταν πολύ καλή επιλογή. Έχεις κρατήσει επαφές έτσι με τους κριτές, με τον Αντώνη Ρέμο? Με τον Μιχάλη είχαμε μία επαφή, με τους υπόλοιπους κριτές όχι. Με τα παιδιά από το Voice αρκετά και άλλα άτομα τα οποία γνώρισα τότε στο show. Αλλά έχω γνωρίσει αρκετό κόσμο μέσω αυτής της εμπειρίας. Ναι. Μετά το Voice φεύγεις στο Λονδίνο για σπουδές, σχεδόν στα 18 σου, έτσι. Ναι. Πώς ήταν τα πράγματα εκεί πέρα? Έφυγα καταρχάς γιατί ήθελα να σπουδάσω μουσική παραγωγή.
με τις βλέψεις να σπουδάσω και μετά να κάνω περισσότερα πράγματα εκεί. Αλλά βασικά είναι πολύ δύσκολο να πετύχεις σε ένα τόσο μεγάλο ενιδρίο με ψάρια που λένε, γιατί είμαι κι εγώ ένα μικρό ψάρι που προσπαθεί να πετύχει εκεί. Αλλά εδώ πιστεύω ότι αν είχα μείνει, ίσως και να είχα κάνει περισσότερα πράγματα. Αλλά φυσικά δεν μετανιώνω το γεγονός ότι πήγα εκεί, εξελίχθηκα, σπούδασα. Και τώρα είμαι εκεί, μετά από 8 χρόνια δεν έχω φύγει και κάνω κάποια διαφορετικά πράγματα, συγχρόνως με τη μουσική φυσικά. Εννοείται. Να πάμε έτσι τώρα στο τώρα, θα πω εγώ, που ζεις στο Λονδίνο, έτσι. Εδώ βρίσκεσαι τώρα για διακοπές στην Αλεξανδρούπολη. Πού σε βρίσκουμε αυτή τη στιγμή, με τι ασχολείσαι αυτό το διάστημα, επαγγελματικά, έτσι. Ναι. Αυτή τη στιγμή κάνω μουσική, φυσικά. Ο σύντροφός μου έχει και αυτός το δικό του στούντιο και κάνουμε μαζί μουσική. Επίσης έχω το μωράκι μου. Έχω ένα... Τώρα δεν είναι πολύ μωράκι, έχει μεγαλώσει λίγο. Μεγαλώνω το μωράκι μου και επίσης είμαι και δουλεύω ως σύμβουλος ψυχικής υγείας. Ωραία, πάμε να ακούσουμε τώρα και ένα απόσπασμα από τα καινούργια σου τραγούδια. Τώρα ρε, τι να σε ρωτήσω, θα γυρνούσες στην Ελλάδα για επαγγελματικούς λόγους, για να συνεχίσεις, ας πούμε, την καριέρα σου εδώ? Πιστεύω πως ακόμη έχω αρκετό χρόνο και θα μπορούσε να γίνει και αυτό. Φυσικά είμαι 25 ετών. Σίγουρα θα γυρνούσα αν υπήρχε μια καλή opportunity. Ευκαιρία. Ναι, ευκαιρία, sorry κιόλας. Θα γυρνούσα σίγουρα. Ναι. Τώρα να έχεις κάνει και οικογένεια, όπως είπαμε νωρίτερα, έχεις γίνει μανούλα. Σε έχει αλλάξει καθόλου η μητρότητα? Ναι, σε πολλούς τομείς. Με έχει αλλάξει στο τομέα το ότι έχω οριμάσει πολύ. Ας πούμε, ήμουν λίγο πιο, αφηρημένη, ας το πούμε. Τώρα είμαι πολύ συγκροτημένη, είσαι focus στο παιδί, έτσι. Και ποια είναι τα σχέδιά σου για το μέλλον, Αρετή, και για την οικογένεια φυσικά και για τους επαγγελματικούς σου στόχους? Τα σχέδιά μου είναι να, φυσικά, υγεία πάνω απ' όλα και μόνο ο Θεός ξέρει. Δεν έχω σχέδια, η αλήθεια είναι. Τα σχέδιά μου είναι φυσικά να συνεχίσω να κάνω τη μουσική μου. Έχουμε βγάλει ένα τραγούδι προσφάτως και προσπαθούμε να το προωθήσουμε και να κάνουμε ένα μουσικό βίντεο εδώ στην Αλεξανδρούπολη κάποια στιγμή, όσο θα είμαι εδώ. Αυτά είναι τα κοντινά μου σχέδια. Τα μακρινά μου σχέδια είναι, ναι, προσέχω το παιδάκι μου, να το μεγαλώνω. Και... Αναπολύς καθόλου έτσι την Αλεξανδρούπολη, σου λείπει η πόλη? Μου λείπει η Αλεξανδρούπολη, νομίζω είναι μια υπέροχη πόλη. Μεγάλωσα εδώ, είμαι πολύ περήφανη που είμαι από την Αλεξανδρούπολη. Αγαπώ τον κόσμο εδώ, αγαπώ το μέρος. Ναι, είναι. Πάντως, σε θυμόμαστε πολύ, μα πάρα πολύ διαφορετική, έτσι, στα 16. Έχουν περάσει σχεδόν 9 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος. Με μακρύ μαλλί, από ό,τι βλέπουμε και στα πλάνα. Και έχεις αλλάξει ριζικά και την εξωτερική σου εμφάνιση. Σε τι οφείλεται αυτό, πιστεύεις? Νομίζω ότι, εντάξει, έχουν περάσει αρκετά χρόνια, όλοι αλλάζουμε. Εννοώ ότι έχω δει πολλά πράγματα, έχω μένω σε μια διαφορετική χώρα. Όλα αυτά έχουν επηρεάσει πάρα πολύ, φυσικά. Σίγουρα διαφορετική κουλτούρα, διαφορετικός κόσμος. Εύχομαι τα καλύτερα, Αρετή, για σένα, για την οικογένειά σου, επαγγελματικά, σε όλους τους τομείς βασικά. Σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας, στο στούντιο της Δέλτα Τηλεόρασης. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.
ξεκίνησε προετοιμασία εν ώψη της επιστροφής του στις εθνικές κατηγορίες ώρες Ορεστιάδας. Παράλληλα, τελέστηκε και ο καθιερωμένος αγιασμός, ενώ την Τετάρτη 9 Αυγούστου η ομάδα θα δώσει το πρώτο της φιλικό με αντίπαλο τον Άρη Αβάτου. Σε εθνική κατηγορία για πρώτη φορά μετά από 14 χρόνια θα παίζει φέτος ο Ορέστης Ορεστιάδας, καθώς ήταν το 2009 όταν είχε αγωνιστεί στην τότε Δέλτα Εθνική. Στο πλαίσιο αυτό, το απόγευμα της Δευτέρας, 31 Ιουλίου, έλαβε χώρα η πρώτη προπόνηση της ομάδας υπό τις οδηγίες του νέου προπονητή Νίκου Σταμπασίδη. Όρεξη για δουλειά, χαμόγελα και θέληση για να πετύχουν είναι μερικά από τα στοιχεία που έδειξαν οι παίκτες των Ευρυτών από την πρώτη μέρα. Υπενθυμίζεται ότι στο πλαίσιο της προετοιμασίας του, ο Ορέστης θα δώσει φιλικά παιχνίδια με τον Μαθρακικό στην Ορεστιάδα, τον Έστω Χρυσούπολη σε Χρυσούπολη και Ορεστιάδα και τον Άρη Αβάτου σε Ξάνθη και Ορεστιάδα. Την Τετάρτη 2 Αυγούστου στο Δημοτικό Στάδιο Ορεστιάδας τελέστηκε ο καθιερωμένος στην αρχή κάθε περίοδου αγιασμός για τον Ορέστη. Παρουσία των ποδοσφαιριστών, των προπονητών, του Δημάρχου Βασίλη Μαυρίδη, του Προέδρου της ΕΠΣΕΒΡΟΥ Παντελή Χατζημαρινάκη, του Ταμεία της ΕΠΣ Δήμου Παναγόπουλου, του Προέδρου του Συλλόγου Παναγιώτη Μαργαριτίδη, του υπόλοιπου Διοικητικού Συμβουλίου και ορισμένων φιλάθλων, ο Πατρί Κωνσταντίνος τελώντας τον αγιασμό ευλόγησε όλους τους παρόντες, κυρίως για υγεία και στη συνέχεια για ευόδοση των στόχων της ομάδας. Σύντομο χαιρετισμό, με ευχές για τη νέα περίοδο, απίθυναν προς τους ποδοσφαιριστές ο Δήμαρχος και ο Πρόεδρος της ομάδας. Στο τέλος, ο πατέρας Κωνσταντίνος μοίρασε σε όλους από μια εικονίτσα των Αγίων Θοδόρων, ενώ ο προπονητής Νίκος Σταμπασίδης, ο εκ των αρχηγών της ομάδας Παύλος Σταματόπουλος και ο πρόεδρος Παναγιώτης Μαργαριτίδης προχώρησαν σε δηλώσεις στα τοπικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Στόχος φέτος είναι η παραμονή, αλλά έτσι πως είναι ο όμιλος, ειδικά ο πρώτος όμιλος, αν δεν πρωταγωνιστείς, δεν σώζεις. Σίγουρα και ο κόσμος το ήθελε πάρα πολύ, φάνηκε και στα μπαράζ μας στήριξαν πάρα πολύ. Ελπίζω να είναι το γήπεδο γεμάτο κάθε Κυριακή. Εμείς αυτό θέλουμε, να είναι ο 10ος παίκτης να μας στηρίξει. Και μαζί με αυτός να πετύχουμε το στόχο μας. Είμαι χαρούμενος που βρίσκομαι στην αρχή αυτή της προσπάθειας που έγινε από πέρσι και συνεχίζεται φέτος της πόλης του Ορεστιάδος. Εκπροσωπούμε ένα νομό. Είναι μια πρόκληση και για μένα και για όλους είναι κοντά στην ομάδα. Υπάρχει βοήθεια από τη διοίκηση. Νιώθω από τον κόσμο της Ορεστιάδος που διψάει, θα έλεγα, για αυτό το πρωτάθλημα που έρχεται, ένα πρωτάθλημα με μεγάλη δυναμική, ανταγωνιστικό. Μετά από πολλά χρόνια η ομάδα της Ορεστιάδος βρίσκεται σε αυτή την κατηγορία. Υπάρχει αυτή η διάθεση που είπα από όλους όσους εμπλέκονται και από τον κόσμο, αυτό έχω αντιληφθεί στις λίγες μέρες εδώ. Εμείς αυτό που πρέπει να υποσχεθούμε στον κόσμο και σε αυτούς που είναι κοντά σε αυτή την ομάδα, ότι θα κάνουμε αυτό που ό,τι είναι αδυνατόν θα το κάνουμε, ώστε να εκπροσωπήσουμε επάξια την πόλη και τον νομό και να πετύχουμε το στόχο της ομάδας που είναι η κατηγορία. Επαναλαμβάνω, σε ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα με όλα τα μέσα που έχουμε, θα προσπαθήσουμε να πετύχουμε αυτόν τον στόχο. Εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της Δέλτα Τηλεόρασης. Εσείς μπορείτε να ενημερώνεστε στο www.deltatv.gr ή στο κανάλι μας στο YouTube να βλέπετε όλα μας τα ρεπορτάζ και τις συνεντεύξεις σε βίντεο. Καλό σας βράδυ.